Olio mastorelli, poco mastoras, batuta cataferri, Oduli schivera, Otacchi schiozziu, Andrea sirosa, pane padu, scavun fordonum, siconum sila, Harumeni omada, cali dulia, poco mastoras, olio mastorelli, poco mastoras, batuta cataferri, Omenio schiozziu, chiata figata. Dios foveras, filia panda. Fogo mastoras, olo mastorelli. Fogo mastoras, batuta cataferri. Μου δίνεις λίγο γύψο ακόμα, Wendy. Ένας κουβάς ακόμα θα πρέπει να φτάνει. Ένας κουβάς γύψος έρχεται. Ορίστε, πάρτε, Μπομ. Σε ευχαριστώ, Ρούλη. Ο γύψος στεγνώνει πολύ εύκολα. Θα προλάβουμε να το βάψουμε όμως πριν νυχτώσει. Οχ, όχι. Άφησα την πογιά και τις βούρτσες στη μάντρα. Λοιπόν, από εδώ τελειώσαμε. Θα πεταχτώ να τις φέρω. Σε ευχαριστώ, Wendy. Μπορείς να με πάρεις μαζί σου. Ανέβα πάνω, Wendy. Θα κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ, Μπομ. Δεν βιαζόμαστε. Ο γύψος θα χρειαστεί λίγη ώρα μέχρι να στεγνώσει. Ω, καλά, ίσως και να πεταχτώ μέχρι τη κυρία Πότς. Μου ζήτησε να φτιάξω ένα καινούριο διάδρομο για τον κήπο. Θα μπορούσα να αρχίσω σήμερα το απόγευμα. Ωραία ιδέα, Wendy. Εντάξει, Μπομ, θα τα ξαναπούμε. Αντίο! Αυτό το φορτίο είναι βαρύ. Ναι. Αυτός ο σάκος με τσιμέντο είναι τόσο βαρύς που τα λάστιχά μου έχουν καθίσει. Είσαι τυχερός, Τάκη. Εσύ δεν έχεις τίποτα να κουβαλήσεις. Ω, και βέβαια έχω, Βέρα. Οι ρόδες μου ζυγίζουν έναν τόνο και πρέπει να τις κουβαλάω όπου πηγαίνω. Ελπίζω οι ρόδες σου να είναι καθαρές για την κυρία Πότς. Είναι πολύ ευαίσθητη με τον κήπο της. Εδώ είμαστε, λοιπόν. Να τη αδιάβροχη μπογιά και οι βούρτσες για τον Μπομ. Εντάξει, Ανδρέα. Εμπρός, πήγαινε. Αντίο. Εντάξει, παιδιά. Μπορούμε να τα στρώσουμε. Γεια σου, Wendy. Γεια σας, κυρία Πότς. Αποφασίσατε τελικά που θέλετε να φτιάξουμε το διάδρομο? Ξέρεις, Wendy, δεν ξέρω αν πρέπει να πηγαίνει προς τα εκεί ή από εδώ. Κατάλαβες τώρα, θέλω να βρίσκεται κοντά στα αγάλματα, αλλά, ο Θεέ μου, δεν μπορώ να αποφασίσω. Ποια είναι τα αγαπημένα αγάλματά σας, κυρία Πότς? Η Ελληνίδα Θεά και ο γελαστός Τσάρλι, το σμιλευτό ξωτικό. Τότε, λοιπόν, ο καινούριος διάδρομος πρέπει να περνάει γύρω του. Αυτή είναι υπέροχη ιδέα, Wendy. Θα ξεκινήσω τώρα αμέσως. Εντάξει, Ρόζα. Τι συμβαίνει, κυρία Πότς? Νομίζω ότι είσαι πολύ μεγάλος για να στρώσεις το διάδρομο. Μπορείς να λιώσεις το γελαστό μου Τσάρλι. Εγώ απλά... Μπορώ να πάρω το γελαστό Τσάρλι από εκεί και να τον ξαναβάλω πίσω όταν τελειώσει. Όχι, έχω και τα λουλούδια μου. Μπορεί να λιώσει τους πανσέδες μου. Όχι, μη φοβάστε. Θα προτιμούσα να χρησιμοποιήσεις το μικρό μου οδοστρωτήρα, Wendy. Είναι μέσα στο υπόγειο. Έναν οδοστρωτήρα χεριού. Αυτή δεν είναι πραγματική μηχανή. Ορίστε, βλέπεις. Αυτή δεν θα ισοπεδώσει τα λουλούδια. Δεν θα ισοπεδώσει τίποτα. Το αφήνω σε σένα, Wendy. Εγώ πρέπει να πεταχτώ μέχρι τα μαγαζιά. Δεν θα αργήσω πολύ. Αντίο, κύριε Πότς. Με συγχωρείς για αυτό, Τάκη, αλλά πρέπει να ευχαριστήσω τον πελάτη. Ναι, ναι, το ξέρω. Πάντως, χρειάζομαι τις συμβουλές σου για να χρησιμοποιήσω αυτό τον οδοστρωτήρα. Καλά. Πρώτα πρέπει να στηρίξεις όλο σου το βάρος πίσω από τον οδοστρωτήρα και μετά να το σπρώξεις με δύναμη. Να, έτσι. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Ναι, δεν είναι και τόσο εύκολο όσο φαίνεται, έτσι. Μια στιγμή, Wendy. Κάνε πίσω. Σου ξέφυγε ένα κομματάκι. Αυτές οι πλάκες είναι πολύ βαριές. Πρόσεξε,
Πρόσεχε για τις πλάκες μου, Ρόζα. Ναι, πρόσεχε, Ρόζα. Εντάξει, κυρία Πότς. Εγώ θα πάω στα μαγαζιά να πάρω λίγο φρέσκο ψωμί για το τσάι. Σκληρή δουλειά. Ναι, αυτοί οι μικροί οδοστρωτήρες δεν έχουν μηχανή όπως εγώ. Γι' αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο. Εμπρός, Μπομ. Στέγνωσε ο γύψος. Εντάξει, όταν τελειώσω θα έρθω από εκεί. Τα λέμε αργότερα. Καλά, θα αφήσεις τη Ρόζα και τη Βέρα εδώ πέρα μόνες τους. Για λίγο μόνο. Μην ανησυχείς. Λοιπόν, Ρόζα, θέλω να στρώσεις τις πλάκες πάνω στο διάδρομο. Εντάξει, Wendy. Τώρα πρέπει να φύγω. Θα τα ξαναπούμε. Αντίο. Γεια σου, Wendy. Γεια σου, Μπομ. Σε ευχαριστώ που με πήρες, Τάκη. Δεν πειράζει, Wendy. Εσάς θα σας ξαναδούμε πίσω στη μάντρα. Αντίο. Είναι όλα εντάξει στην κυρία Πότς? Ναι, ναι, άφησε τη Ρόζα και τη Βέρα να στρώσουν τις πλάκες. Ήταν καλή ιδέα αυτή που τις άφησες μόνες τους. Θα είναι μια χαρά. Έτσι κι αλλιώς δεν θα αργήσω πολύ. Εντάξει, Ρόζα, όποτε θέλεις εσύ ξεκινάμε. Πρόσεχε, Ρόζα! Όχι, Ρόζα! Πόπο! Τι είναι η άδεια βροχή, Μπογιά Μπομ? Εμποδίζει τη βροχή και την υγρασία να φτάσει στα τούβλα. Έξυπνο αυτό. Wendy, ανησυχώ. Τι να κάνουν η Ρόζα και η Βέρα τόση ώρα μόνες τους? Δεν πειράζει, Μπομ. Τους είπα εγώ τι ακριβώς να κάνουν. Μα καλά, είσαι σίγουρη, Wendy? Ίσως θα πρέπει να πάω εκεί να δω πώς θα πάνε. Ωραία ιδέα. Όχι, Ρόζα, τι έγινε? Μόλις είχα ένα ατύχημα. Και τι θα πει η κυρία Πότς όταν το δει αυτό, Wendy, δεν χρησιμοποιούμε τις σπασμένες πέτρες για να φτιάξουμε το διάδρομο της κυρίας Πότς. Αφηρημένη τέχνη. Αφηρημένη Βέρα. Όχι, Ρόζα, αφηρημένη τέχνη. Έτσι το λένε αυτό όταν φτιάχνεις ένα διάδρομο από σπασμένες πλάκες. Βέρα, αυτή είναι υπέροχη ιδέα. Η αφηρημένη τέχνη της Βέρας. Ωραία, τελειώσαμε, Ρούλη. Ο τείχος είναι έτοιμος. Να πάρω τη σκαλοσιά μαζί μου, Μπομ. Μην ανησυχείς, Ρούλη. Θα πεταχτώ αύριο με τη Ρόζα. Τώρα θέλω να δω πώς πάει ο διάδρομος της κυρίας Πότς. Είναι υπέροχος. Είσαι πολύ έξυπνη, Βέρα. Σε ευχαριστώ, Ρόζα. Χωρίς εσένα δεν θα τα κατάφερνα σίγουρα. Τι θα πει άραγε η κυρία Πότς? Γεια σου, Μπομ. Γεια σας, κυρία Πότς. Ήρθα να δω τον καινούριο σας διάδρομο. Σε ευχαριστώ, Μπομ. Παίρνα από εκεί. Είναι τόσο όμορφος. Φτιάξατε ένα τέλειο διάδρομο. Μπράβο σε όλους σας. Κοίτα. Δεν νομίζεις πως ο γελαστός Τσάρλι έχει κάτι διαφορετικό? Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι μου φταίει. Είσαστε η λιωμένη του μύτη. Εσύ ήσουν αυτή που την έλειωσε. Ίσως θέει η νέα του θέση. Ξέρετε τώρα. Ενώ πως φαίνεται πιο όμορφος από ποτέ τώρα που στέκεται δίπλα στο διάδρομο. Ναι. Ο διάδρομος είναι υπέροχος. Η ιδέα σου ήταν πραγματικά πολύ έξυπνη, Wendy. Χρησιμοποίησες εκείνα το κομματάκι από σπασμένη πέτρα. Ξέρετε, κυρία Πότς, δεν ήταν δική μου ιδέα, αλλά της Βέρας. Ομολογώ πως είσαι πολύ έξυπνη, Βέρα. Όχι, μη με ευχαριστείτε. Η Ρόζα μου έδωσε την ιδέα όταν έριξε κάτω. Αυτό που εννοεί η Βέρα είναι ότι το σκέφτηκαν μαζί. Πάντα έχουν καταπληκτικές ιδέες.